Το ψηφιακό δωμάτιο επικοινωνίας δεν λύνει όλα τα προβλήματα στα οποία αναφέρθηκαν οι συνομιλητές μου. Για να είμαστε ξεκάθαροι απέναντι στον κόσμο που μας ακούει. Είναι άλλη μια προσπάθεια για να λυθούν τα προβλήματα. Ναι. Γιατί όταν έρχομαι εδώ θέλω να λέω την αλήθεια. Βεβαίως. Έτσι όπως είναι αυτιασίδωτη. Τι λύνει λοιπόν. Λοιπόν, έχει γίνει τα ηλεκτρονικά ραντεβού. Έχουν γίνει πιστοποιημένοι λογιστές και δικηγόροι. Έχουν τρέξει ένα σωρό λογισμικά. Γίνεται μια πολύ μεγάλη προσπάθεια προκειμένου να προχωρήσουμε και να κάνουμε άλματα στη διαλειτουργικότητα με άλλες υπηρεσίες. Έχει γίνει το 1555, όπως πολλές φορές έχουμε αναφέρει. Όπως το MyEFCA Live, όπου μπορεί να επικοινωνεί ο πολίτης με τον υπάλληλο. Έρχεται και άλλο ένα όπλο. Είναι λίγο αιχμηρή η λέξη, αλλά ας το ονομάσουμε έτσι. Εργαλείο. Το ψηφιακό δωμάτιο. Λοιπόν, το ψηφιακό δωμάτιο δίνει τη δυνατότητα στον πολίτη να αποστείλει ηλεκτρονικά μέσω email σκαναρισμένα κάποια έγγραφα στον εισηγητή. Για να κερδιθεί το πήγαινε έλα στα υποκαταστήματα. Δεν καταργούνται τα υποκαταστήματα, δεν καταργούνται οι υπάλληλοι. Αλλά δεν χρειάζεται λοιπόν, φυσική μου παρουσία, στέλνω κατευθείαν. Εκεί τι γίνεται. Σκαναρισμένο προσπαθεί, έχουν έρθει συντάξεις η Fast Track, έχει χτιστεί και μια εμπιστοσύνη μεταξύ του ΕΦΚΑ πια με τους πολίτες. Όχι στο βαθμό που πρέπει, το σμιλεύουμε αυτό το πράγμα. Έρχεται λοιπόν και τι λέει. Αντί να είμαι μέσα στους φοριαμούς, στις ντουλάπες και στα υπόγεια και να τραβάω φακέλους, στείλε μου σε αυτή τη διεύθυνση, σε απευθείας επικοινωνία, τα έγγραφά μου, τα έγγραφά σου, προκειμένου να ξέρεις ποιος είμαι, είμαι ο εισηγητής του ΕΦΚΑ, ξέρεις ποιος αναλαμβάνει, υπάρχει και το chat room, το σημείο επικοινωνίας που λέμε στη γλώσσα του διαδικτύου, όπου εκεί ανταλλάσσονται μηνύματα του πολίτη, του νομικού, του όποιος λογιστή. Ναι. Καλούμε και τους νέους ανθρώπους να βοηθήσουν λίγο τους ηλικιωμένους προς αυτή την κατεύθυνση. Δεν επαναλαμβάνω, δεν καταργείται το κατάστημα, δεν καταργείται η φυσική παρουσία, προκειμένου να κάνουμε πιο γρήγορα βήματα για να εκδοθεί η σύνταξη.